Αν σε μπέρδεψε και σε ένα αυτό το βίντεο, όπως πάρα πολλούς εδώ πέρα, πάμε να δούμε τι συμβαίνει με βάση τη θεωρία του χρώματος. Όπως ξέρουμε λοιπόν από αυτή τη θεωρία, κάθε χρώμα, ειδικά αν είναι σε μεγάλη έκταση, εκπέμπει το αντίθετό του. Θα το δούμε και αναλυτικά μετά. Άρα, πώς αυτό το πράσινο φαίνεται καφετί? Εδώ βλέπουμε το χρωματικό κύκλο και έχουμε ένα μπλε σε μεγάλη έκταση που εκπέμπει πορτοκαλί. Και ένα πράσινο που είναι αρκετά γκρι. Δεν είναι δηλαδή αρκετά κορεσμένο χαμηλά, είναι προς το ουδέτερο. Άρα πάμε να το δούμε από την αρχή μαζί. Έχουμε το μπλε που εκπέμπει πορτοκαλί και το γκριζαρισμένο πράσινο που έχει πάρα πολύ γκρι μέσα του και εξουδετερώνεται με βάση το πορτοκαλί και δημιουργεί αυτό που φαίνεται σαν να είναι καφετί με λίγο πρασινάκι. Συν επίσης έχουμε την αντίθεση με βάση το περιβάλλον τονικά. Δηλαδή έχουμε ένα σκούρο φόντο και οτιδήποτε είναι σχέση με αυτό το σκούρο φόντο μοιάζει πιο φωτεινό. Ενώ εδώ έχουμε ένα φωτεινό φόντο που τα πράγματα τα κάνει να φαίνονται όλα πιο σκούρα από ό,τι πραγματικά είναι. Οπότε εδώ έχουμε πάλι το χρωματικό κύκλο και να θυμάστε ότι όταν μιξάρουμε δύο αντίθετα χρώματα τείνουν προς το γκρι, δηλαδή στο άχρωμο. Οπότε τώρα ξέρεις για ποιο λόγο αυτό φαίνεται σαν ουδέτερο φωτεινό γκρι, ενώ στο πινέλο είναι πιο έντονο πράσινο. Συν επίσης να θυμάστε ότι τα χρώματα δεν είναι ποτέ μόνα τους, αλλά σε σχέση με το περιβάλλον τους.